Άλλο ένα δέμα παρέλαβα σήμερα από τις εκδόσεις ΟΣΟΕΤΑ είναι αυτά τα 3 εκπαιδευτικού περιεχομένου βιβλία. Τα 2 είναι από τη σειρά Ανακαλύπτω. Το πρώτο είναι αυτό εδώ, Ανακαλύπτω τον κόσμο. Έχει μέσα παραθυράκια που μπορεί το κάθε παιδάκι να ανοίγει μόνο του και να διαβάζει γιατί είναι σημαντικά τα δέντρα, δηλαδή κέρια ερωτήματα, τι είναι η φωτιά και τα σχετικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, σκληρόδετο, οπότε έχει και αντοχή στο χρόνο, δεν θα χαλάσει εύκολα. Μια πολύ καλή επιλογή και για δώρο επίσης. Σας δείχνω λίγο και από πίσω. Και το άλλο βιβλιαράκι είναι από την ίδια σειρά, Ανακαλύπτω το σώμα μου, με ερωτήσεις και απαντήσεις και αυτό. Έχει βασικές ερωτήσεις, τι είναι ο σκελετός, πώς αναπνέουμε, πώς ακούμε. Επίσης με τη μορφή με παραθυράκια και πολύ ωραίες εικόνες, οπότε θα διεγείρουν και τη φαντασία και το ενδιαφέρον των παιδιών. Επίσης καλή επιλογή και αυτό για δώρο. Και το τελευταίο βιβλίο είναι Ο κόσμος σε χάρτες. Αυτό είναι για λίγο μεγαλύτερες ηλικίες. Έχουμε μπροστά τις σημαίες όλων των χωρών. Είναι αρκετά εκπαιδευτικό το συγκεκριμένο βιβλίο και δείχνει για κάθε χώρο. Για παράδειγμα, ας πούμε, εδώ πέρα είναι η Ελλάδα. Θα το γυρίσω λίγο να το δείτε. Δείχνει τι παραδοσιακά φαγητά έχουμε στην Ελλάδα, τι μνημεία έχουμε, τα ζώα που ζουν στο Ιόνιο Αιγαίο Πέλαγος, γενικότερα όλη την πολιτισμική και όχι μόνο κληρονομιά της κάθε χώρας γενικότερα.